Όμως δεν σε πω εγώ τώρα με κάνεις διεύθυνση μαλάκα. Τώρα ποτέ δεν. Γιατί? Επειδή έχεις κόλλες φίλε μπροστά στους λαιμούς, Μα κάτι άλλο εδώ που θα το βγάλεις. Κάνα για λοβάβακα που το χτύψες λες. Όχι για λοβάβακα, αλλά το λοβάβακα τι είναι. Κάποια μαλάκια. Θα επηρεάσουν στον αμέσως. Πω ρε φίλε εδώ.